Μάθημα 1. Ξενοδοχειακή εμπειρία. Αύριο. Ανυπομονώ να ελέγξω αυτό το ξενοδοχείο. Τι άλλο σας αρέσει σε αυτό? Το προσωπικό είναι φιλικό και εξυπηρετικό, κάτι που κάνει μεγάλη διαφορά. Συμφωνώ. Το φιλόξενο προσωπικό μπορεί να δώσει τον τόνο για όλη τη διαμονή. Ενισχύει πραγματικά την εμπειρία και σας κάνει να νιώθετε σαν στο σπίτι σας. Επιπλέον, είναι πάντα διαθέσιμοι για να βοηθήσουν με οποιασδήποτε ερωτήσεις ή ανάγκες. Είναι καθησυχαστικό να γνωρίζετε ότι μπορείτε να Ανυπομονώ να βασιστείτε σε απολαύσω και αυτούς τις για ανέσεις που υποστήριξη. προσφέρουν. Το ίδιο και εδώ. Είναι πάντα ωραίο να έχεις ένα άλλο μέρος για να επιστρέψεις. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας εκεί και ας απολαύσουμε τα πάντα. Μάθημα 2. Έβριση νέου χόμπι. Σκέφτομαι να ξεκινήσω ένα νέο χόμπι. Έχετε κάποιες προτάσεις? Αυτή η Υπάρχουν Αυτό τόσες είναι πολλές συναρπαστικό. επιλογές για εξερεύνηση. Ποια χόμπι πιστεύετε ότι θα μου τέριαζαν? Λοιπόν, μπορεί να σας αρέσει η φωτογραφία, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να καταγράψετε στιγμές. Πάντα με ενδιέφερε η φωτογραφία. Τι άλλο προτείνετε? Τι θα λέγατε για το μαγείρεμα? Είναι τόσο πρακτικό όσο και διασκεδαστικό να πειραματίζεσαι με νέες συνταγές. Το μαγείρεμα ακούγεται καταπληκτικό. Θα μπορούσα σίγουρα να χρησιμοποιήσω κάποια πρακτική στην κουζίνα. Επιπλέον, είναι ικανοποιητικό να απολαμβάνετε τα πιάτα που Σίγουρα θα δημιουργείτε. δοκιμάσω τη μαγειρική. Ευχαριστώ για τις ιδέες. Μάθημα 3. Σχεδιασμός οδικού ταξιδίου. Γεια, σκέφτηκα να πάω ένα οδικό ταξίδι. Κάποιες προτάσεις? Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Où σκέφτεσαι να πας? Δεν είμαι σίγουρος ακόμα, αλλά θα ήθελα να εξερευνήσω μερικά εθνικά πάρκα. Μεγάλη επιλογή. Προσφέρουν εκπληκτική θέα και πολλές υπαίθριες δραστηριότητες. Ακριβώς. Θέλω να συνδεθώ με τη φύση και να απολαύσω λίγο καθαρό αέρα. Τι θα λέγατε να σχεδιάσετε μια διαδρομή που περιλαμβάνει μερικά διαφορετικά πάρκα? Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Θα έκανε το ταξίδι ακόμα πιο αξέχαστο. Και μην ξεχάσετε να ετοιμάσετε μερικά στην αρχή του ταξίδι. Απολύτως. Τα σνακ οδικού ταξιδιού είναι απαραίτητα για τη διατήρηση της ενέργειας. Μάθημα 4. Δείπνο έξω. Ας δοκιμάσουμε αυτό το νέο μέρος στη Main Street για δείπνο. Έχω ακούσει καλά λόγια για το μενού τους. Χρειαζόμαστε κράτηση όμως. Μπορεί να είναι μια καλή ιδέα, ειδικά αν είναι δημοφιλής. Θα ελέγξω τον ιστότοπό τους για να δω αν μπορούμε να κλείσουμε τραπέζι. Τι ώρα... Θα ήθελα να Ναι. απολαύσω ένα ωραίο γυμαϊκή Θα είναι χωρίς την ένας πολύ αναμονή. καλός τρόπος να περιποιηθούμε τον εαυτό μας μετά από μια κουραστική εβδομάδα. Δεν μπορώ να περιμένω. Η εξερεύνηση νέων εστιατορίων είναι πάντα συναρπαστική. Ας φροντίσουμε να κάνουμε κράτηση για να είμαστε ασφαλείς. Μάθημα 5. Οι στάσεις για τοπικά θαλασσινά. Θα πρέπει να δοκιμάσετε τα τοπικά θαλασσινά. Είναι φανταστικό. Ωμέγα αλήθεια. Τι είναι τόσο υπέροχο σε αυτό? Η φρεσκάδα των θαλασσινών τους είναι απαράμιλη και οι γεύσεις απίστευτες.
Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο πιάτο που να δοκιμάσω? Ναι. Πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσετε τα καβούρια τους. Είναι τοπικά αγαπημένα. Τα καβουροκέικ ακούγονται υπέροχα. Θα φροντίσω να τα παραγγείλω. Δεν θα απογοητευτείτε. Έχουν την τέλεια ισορροπία γεύσης και υφής. Τι να και μόνο που το σκέφτομαι. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σύντομα. Θα είναι μια απολαυστική εμπειρία. Μάθημα 6. Ιστορικό πλαίσιο προσκυνητών. Ο βασιλιάς έμαθε που βρίσκονταν και προσπάθησε να το συλλάβει. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι έγινε μετά με τους προσκυνητές? Σκέφτηκαν ένα άλλο σχέδιο για να ξεφύγουν από τα χέρια του βασιλιά. Είναι συναρπαστικό το πόσο αποφασισμένοι ήταν να αναζητήσουν την ελευθερία. Ναι. Οι ηγέτες των προσκυνητών όπως ο Γίλιαμ Μπράτφαρντ έπαιξαν κρίσιμους ρόλους στο ταξίδι τους. Μας το θάρρος και την αντοκύψα απέναντι στις αντιξότητες. Απολύτως. Οι εμπειρίες τους διαμόρφωσαν το μέλλον πολλών. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτά τα ιστορικά γεγονότα και τη σημασία τους. Οριστικά. Η κατανόηση της ιστορίας μας βοηθά να εκτιμήσουμε τις ελευθερίες μας σήμερα. Μάθημα 7. Κατανόηση της οικογενειακής δυναμικής. Κάνει λάθος. Οι γονείς της την αγαπούν όπως πάντα. Αυτή είναι μια ισχυρή δήλωση. Είναι σημαντικό να την καθησυχάσετε για αυτή την αγάπη. Ναι, δεν χωρίζουν εξαιτίας της. Είναι ξεχωριστό θέμα. Είναι δύσκολο για τα παιδιά να το καταλάβουν αυτό μερικές φορές. Ακριβώς. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για να τους βοηθήσει να αισθάνονται ασφαλείς. Αυτή η ορότηση πρέπει να γνωρίζουν το ότι η Είναι αγάπη των σημαντικό να γονιών τους τονίσουμε ότι η παραμένει δυναμική της αμετάβλητη. οικογένειας μπορεί να είναι περίπλοκη. Σίγουρα. Η υποστήριξη και η κατανόηση είναι απαραίτητη σε τέτοιες στιγμές. Ας την ενθαρρύνουμε να μιλήσει ανοιχτά για τα συναισθήματά της. Μάθημα 8. Το Ματσουπίτσου που κόβει την ανάσα. Λοιπόν, επισκέφτηκα το Μότσου Πίτσου στο Περού και ήταν απολύτως εκπληκτικό. Διαφυπλητική ειδικία. Ακούγεται απίστευτο. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας κομμάτι σε αυτό? Η θέα από την κορυφή ήταν εκπληκτική. Μπορούσες να δεις ολόκληρη την κοιλάδα παρακάτω. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο όμορφο πρέπει να ήταν. Έκανες πεζοπορία εκεί? Ναι, πήρα το μονοπάτι των Ικηρίας, το οποίο ήταν προκλητικό αλλά τόσο ικανοποιητικό. Αυτό ακούγεται σαν περιπέτεια. Πόσο ισερό κάτσε η πεζοπορία? Χρειάστηκαν περίπου 4 ημέρες, αλλά κάθε μέρα πρόσφερε κάτι μοναδικό. Στοιχηματιζότητα το πιο άραξε δραματικά στην πορεία. Απολύτως. Από καταπράσινα δάση μέχρι βραχώδη βουνά, ήταν σαν ένας διαφορετικός κόσμος. Μάθημα 9. Και επιλογές διαμονής. Υπάρχουν επίσης πολλές επιλογές διαμονής. Μπορούμε να αναζητήσουμε άνετες καμπίνες αν αυτό ακούγεται Μου αρέσει η καλό. ιδέα να μείνω σε μια καμπίνα που περιβάλλεται από τη φύση. Θα ήταν τόσο ήσυχο, μακριά από τον θόρυβο της πόλης. Επιπλέον, μπορούμε να απολαύσουμε κάποιες υπαίθριες δραστηριότητες όσο βρισκόμαστε εκεί. Αυτή το δώστο. Η πεζοπορία εκεί η Μπορώ ήδη εξερεύνηση να της φανταστώ την περιοχής θα όμορφη ήταν θέα τόσο από την καμπίνα. διασκεδαστική. Κύριε,
Αδράχο. Είναι σαν μια τέλεια μικρή απόδραση. Ας αρχίσουμε να ψάχνουμε για μερικές καλές επιλογές αμέσως. Μάθημα 10. Κατανόηση της βαρύτητας. Αν κάτι είναι θαμπό, δεν είναι αιχμηρό ή μητερό, σωστά. Αυτή η ώρα που δώστα. Ένα θαμπό μαχαίρι Αυτό δεν είναι θα ένα κόψει εξαιρετικό αποτελεσματικά το ψωμί. Είναι απογοητευτικό όταν τα εργαλεία δεν είναι σε καλή κατάσταση. Είναι σημαντικό να διατηρούμε τα εργαλεία της κουζίνας Οριστικά. μας για ασφάλεια και Ένα κοφτερό μαχαίρι αποτελεσματικότητα. κάνει το μαγείρεμα πολύ πιο εύκολο και πιο ευχάριστο. Αυτή η έχετε κάποιες συμβουλές για να κατάτε τα μαχαίρια αιχμηρά. Η τακτική λίανση και το περιστασιακό ακόνισμα μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Καλό να το ξέρετε. Θα φροντίσω να φροντίζω καλύτερα τα εργαλεία της κουζίνας μου. Αξίζει τον κόπο για λόγους ευκολίας. Μάθημα 11. Έβριση εξαιρετικών επιλογών. Ελπίζω ότι μπορώ να βρω μερικές εξαιρετικές επιλογές σήμερα στην αγορά. Είμαι σίγουρος ότι θα βρείτε τα τέλεια υλικά για τις συνταγές σας. Ευχαριστώ. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι φρέσκα προϊόντα έχουν. Τα εποχιακά φρούτα και λαχανικά μπορούν πραγματικά να αμοιώσουν τη μαγειρική σας. Απολύτως. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με νέες γεύσεις και συνδυασμούς. Έχετε στο μυαλό σας κάποια συγκεκριμένα πιάτα που θέλετε να φτιάξετε. Σκέφτομαι μια φρέσκα σαλάτα, ίσως ένα σαργόε. Ακούγονται νόστιμα. Τα φρέσκα υλικά θα τα κάνουν ακόμα καλύτερα. Ανυπομονώ να ξεκινήσω. Πάμε μαζί στην αγορά. Μάθημα 12. Απομάκρυνση κακών συνηθιών. Διαπιστώνω ότι απλώς κόβω τις κακές μου συνήθειες σταδιακά. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Μπορεί να είναι δύσκολο να αλλάξει από τη μια μέρα στην άλλη. Ακριβώς. Απλώς δουλεύω μέρα με τη μέρα για να κάνω πρόοδο. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Μικρές αλλαγές μπορούν να οδηγήσουν σε μεγάλες βελτιώσεις. Ναι, επικεντρώνομαι σε μία συνήθεια τη φορά για να αποφύγω να αισθάνομαι υπερβολική. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι σημαντικό να θέτετε ρεαλιστικούς στόχους για τον εαυτό σας. Συμφωνώ. Το να γιορτάζω μικρές νίκες μου δίνει κίνητρο. Αυτή η κάθε βήμα μπροστά είναι ένα βήμα προς Χαίρομαι τη που έχω σωστή την υποστήριξή κατεύθυνση. σας σε αυτό το ταξίδι. Μάθημα 13. Κατάστημα McDonald's πιάς. Ναι, υπάρχει ένα κατάστημα με είδη αρτοποιία στο κέντρο της πόλης. Έχουν όλα όσα χρειάζεστε. Αυτό ακούγεται τέλειο. Τι είδους αντικείμενα πουλάνε? Μεταφέρουν εργαλεία ψησίματος, υλικά, ακόμη και διακοσμητικά. Εφηβητική επιτυχία. Πρέπει να είναι ένα όνειρο για όποιον αγαπά το ψήσιμο. Απολύτως. Μπορείτε να βρείτε μοναδικά αντικείμενα που δεν είναι διαθέσιμα σε κανονικά καταστήματα. Τα ρί θέλω να το τσεκάω. Πιστεύετε ότι έχουν και ηθικά είδη? Ναι, συχνά έχουν δισεύρετα υλικά για συγκεκριμένες συνταγές. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι πάντα ωραίο να έχεις μια ποικιλία επιλογών. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σύντομα για να το εξερευνήσετε. Μάθημα 14. Και αγάπη του Νόρμαν για την ύπαιθρο. Τα μέρη που ζούσαν ήταν κοντά σε λίμνες, ποτάμια και δάση. Αυτό ακούγεται όμορφο.
Πρέπει να ήταν ένα υπέροχο περιβάλλον για να μεγαλώσεις. Ναι, ως νεαρός άνδρας, ο Νόρμαν αγαπούσε την ύπαιθρο και αφιέρωσε πολύ χρόνο στην εξερεύνηση. Τώρα να το δω γιατί η φύση προσφέρει τόσες πολλές περιπέτειες και εμπειρίες. Ακριβώς. Έγινε παθιασμένος υπέρμαχος της διατήρησης αυτών των φυσικών χώρων. Αυτό είναι εμευσμένο. Είναι σημαντικό να προστατεύσουμε το περιβάλλον μας για τις μελλοντικές γενιές. Απολύτως. Η αγάπη του για τη φύση τον όθησε να έχει θετικό αντίκτυπο. Θαυμάζω τους ανθρώπους που αφιερώνουν τη ζωή τους σε περιβαλλοντικούς σκοπούς. Και εγώ. Είναι απαραίτητο να εκτιμούμε και να φροντίζουμε τον πλανήτη μας. Μάθημα 15. Μυστικοί καταράκτες. Η ομίχλη που υψώνεται από τους πανίσχυρους καταράκτες είναι πραγματικά μαγευτική. Ακούγεται μαγικό. Λατρεύω πως η φύση μπορεί να δημιουργήσει τόσο όμορφα αξιοθέατα. Ναι, υπάρχουν πολλοί θρύλοι και ιστορίες που σχετίζονται με αυτούς τους καταράκτες. Πραγματικά. Θα ήθελα πολύ να ακούσω μερικές από αυτές τις ιστορίες. Κάθε καταράκτης έχει τη μοναδική του ιστορία και λαογραφία που προσθέτει στη γοητεία του. Αυτό είναι συναρπαστικό. Κάνει την επίσκεψή τους ακόμα πιο ξεχωριστή. Απολύτως. Είναι σαν να μπαίνεις σε έναν κόσμο γεμάτο θαύματα. Έρνει υπόμονο να το ζήσω μόνος μου. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να δούμε μερικούς καταράκτες μαζί. Μάθημα 16. Οφέλη της ρέξα αποστάσεως εργασίας. Απολύτως. Επιπλέον, εξοικονομεί χρόνο μετακίνησης και μειώνει τα επίπεδα άγχους. Αυτό είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα της εργασίας από το σπίτι. Ναι, επιτρέπει καλύτερη ισορροπία μεταξύ εργασίας και προσωπικής ζωής, κάτι που είναι τόσο σημαντικό. Είναι στους ανθρώπους περισσότερο χρόνο να επικεντρωθούν στην προσωπική τους ζωή. Ακριβώς. Και μπορεί επίσης να οδηγήσει σε αυξημένη παραγωγικότητα. Οι άνθρωποι συχνά αισθάνονται πιο άνετα στον δικό τους χώρο. Είναι ενδιαφέρον πως η εξ αποστάσεως εργασία άλλαξε την οπτική μας για τις θέσεις εργασίας. Ναι, ανοίγει νέες δυνατότητες για πολλά άτομα. Ελπίζω αυτή η τάση να συνεχίσει να αυξάνεται στο μέλλον. Μάθημα 17. Κληρονομιά της Τζαμάικας. Ένα από αυτά τα νησιά είναι η Τζαμάικα, η οποία βρίσκεται ακριβώς νότια της Κούβας. Η Τζαμάικα έχει τόσο πλούσιο πολιτισμό. Τι μπορείτε να μου πείτε γι' αυτό? Οι περισσότεροι Τζαμαϊκανοί είναι απόγονοι Αφρικανών σκλάβων που έφεραν στο νησί. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Η ιστορία τους έχει διαμορφώσει τη ζωντανή κουλτούρα που βλέπουμε σήμερα. Απολύτως. Η μουσική, το φαγητό και οι παραδόσεις επηρεάζονται από αυτή την κληρονομιά. Λατρεύω τη ρέγγια μουσική. Αντανακλά το πνεύμα και την ανθεκτικότητα του λαού της Τζαμάικα. Ναι, και το φαγητό είναι επίσης απίστευτο. Πικάντικο και γεμάτο γεύση. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ κάποια μέρα τη Τζαμάικα και να το ζήσω από πρώτο χέρι. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι. Θα ήταν καταπληκτικό να βυθιστούμε σε αυτόν τον πολιτισμό. Μάθημα 18. Και εξερευνώντας το πάρκο. Αυτό το πάρκο καλύπτει 1,5 εκατομμύριο στρέμματα, το οποίο είναι απολύτως τεράστιο. Διαφορετική επιτυχία. Αυτή είναι μια απίστευτη έκταση γης για εξερεύνηση. Τι μπορείτε να βρείτε εκεί? Φιλοξενεί περίπου 300 είδη πουλιών,
Επομένως είναι ένας παράδεισος για τους παρατηρητές πουλιών. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα ήθελα πολύ να δω τα διαφορετικά είδη στο φυσικό τους περιβάλλον. Ναι. Η ποικιλομορφία της άγριας ζωής είναι ένα από τα μεγαλύτερα αξιοθέατα του πάρκου. Μπορώ να φανταστώ πόσο όμορφο πρέπει να είναι να τους βλέπεις να πετούν τριγύρω. Απολύτως. Είναι επίσης ένα εξαιρετικό μέρος για πεζοπορία και απόλαυση της φύσης. Θα ήθελα πολύ να πάω για πεζοπορία εκεί και να ζήσω όλη αυτή την ομορφιά από πρώτο χέρι. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι. Είμαι σίγουρος ότι θα ήταν μια ξέχαστη περιπέτεια. Μάθημα 19. Ωφέλη μέλους. Θα πρέπει να προσέχουμε τη συμφωνία ένταξης που συζητήσαμε. Θα μπορούσε να μας εξοικονομήσει πολλά χρήματα για δραστηριότητες Ναι, και και θα εκδηλώσεις. πρέπει επίσης να ελέγξουμε αν η συνδρομή περιλαμβάνει ειδικά προνόμια. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι εκπτώσεις εκδηλώσεις θα το έκαναν ακόμη πιο αξιόλογο. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι πάντα ωραίο να είσαι μέλος μιας κοινότητας. Η γνωριμία με νέα άτομα που μοιράζονται παρόμοια ενδιαφέροντα είναι συναρπαστική. Και μπορεί να ανοίξει ευκαιρίες για νέες δραστηριότητες και εμπειρίες. Ας κάνουμε λίγη έρευνα και ας δούμε ποιες Ανυπομονώ να επιλογές είναι εκμεταλλευτούμε αυτά τα διαθέσιμες. ωφέλη μαζί. Μάθημα 20. Επικοδομητική ανατροφοδότηση. Νομίζω ότι πάμε καλά, αλλά υπάρχουν μερικοί τομείς που μπορούμε να βελτιώσουμε. Τι ερευνία, όλο αυτιά. Συνοικήστε και μοιραστείτε τις σκέψεις σας. Λοιπόν, παρατήρησα ότι θα μπορούσαμε να βελτιώσουμε λίγο τις μεθόδους επικοινωνίας μας. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Η σαφής επικοινωνία είναι απαραίτητη για την ομαδική εργασία. Ακριβώς. Θα μας βοηθήσει να εργαστούμε πιο αποτελεσματικά και να αποφύγουμε παρεξηγήσεις. Ποιες άλλες Πιστεύω προτάσεις επίσης έχετε ότι πρέπει κατά να νου? θέσουμε πιο συγκεκριμένους στόχους για τα έργα μας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Το να έχουμε ξεκάθαρους στόχους θα μας κρατήσει συνυδρωμένους. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα σχετικά με αυτό. Μάθημα 21. Επιτεύγματα μηχανικής. Προφανώς, στα τέλη του 20ου αιώνα σημειώθηκαν μερικά εκπληκτικά επιτεύγματα στη μηχανική. Ναι, ήταν μια αξιοσημείωτη εποχή και καινοτομία και τεχνολογία. Νομίζω ότι θα είναι πολύ ενδιαφέρον να ανατρέξουμε σε αυτές τις εξελίξεις. Πολλές από αυτές Από τις ουρανοξύστες καινοτομίες μέχρι έχουν γέφυρες, διαμορφώσει το τα κόσμο σχέδια μας ήταν σήμερα. πραγματικά πρωτοποριακά. Και μην ξεχνάτε τη μεταφορά. Οι εξελίξεις σε αυτόν τον τομέα ήταν σημαντικές. Ναι. Η εισαγωγή τρένων υψηλής ταχύτητας και προηγμένων αεροσκαφών άλλαξε τα ταξίδια. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πώς έχει εξελιχθεί η μηχανική κατά τη διάρκεια των δεκαετιών. Συμφωνώ. Ας εξερευνήσουμε μερικά από αυτά τα επιτεύγματα με περισσότερες λεπτομέρειες. Μάθημα 22. Γρήγορες αναβαθμίσεις πικιού. Έχω μερικές προτάσεις για μια γρήγορη αναβάθμιση σπιτιού αν σας ενδιαφέρει. Αυτή πάντα ψάχνω Η τρόπους προσθήκη να μερικών βελτιώσω τον διακοσμητικών χώρο μου. καθρεφτών μπορεί να κάνει ένα δωμάτιο μεγαλύτερο και φωτεινότερο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Οι καθρέφτες δημιουργούν πραγματικά μια ψευδαίσθηση περισσότερου χώρου. Ναι.
Αντανακλούν το φως και μπορούν να βελτιώσουν τη συνολική διακόσμηση. Μου αρέσει αυτό. Τι άλλες αναβαθμίσεις προτείνετε? Θα μπορούσατε επίσης να εξετάσετε το ενδεχόμενο αλλαγής φωτιστικών για μια νέα εμφάνιση. Ακούγεται απλό, άρα αποτελεσματικό. Θα ήθελα να εξυγχρονίσω τον φωτισμό μου. Οι μικρές αλλαγές μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στην αίσθηση ενός δωματίου. Μάθημα 23. Ανακαλύπτοντας τις καταγωγές. Κατάγομαι από τον Καναδά. Τι λέτε για εσάς? Είμαι από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι υπέροχο να γνωρίζεις κάποιον από τον Καναδά. Ναι. Πώς σας αρέσει να ζείτε στη ΣΥΠΑ σε σύγκριση με τον Καναδά? Κάθε μέρος έχει τη μοναδική του γοητεία και το πολιτισμό του. Απολύτως. Λατρεύω τη διαφορετικότητα και στις δύο χώρες. Είναι ενδιαφέρον να δούμε τις ομοιότητες και τις διαφορές. Επισκέπτεστε συχνά τον Καναδά? Αυτή υπάρχουν τόσα πολλά όμορφα μέρη για να Συμφωνώ. εξερευνήσετε εκεί. Ο Καναδάς είναι γεμάτος εκπληκτικά τοπία και φιλικούς ανθρώπους. Μάθημα 24. Οργάνωση της κουζίνας σας. Για να διατηρήσετε την κουζίνα σας τακτοποιημένη, βάλτε ετικέτες και κατηγοριοποιήστε τα πάντα. Αυτό είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Η οργάνωση κάνει το μαγείρεμα πολύ πιο εύκολο. Ακριβώς. Σας βοηθά να βρείτε γρήγορα αυτό που χρειάζεστε ενώ μαγειρεύετε. Λατρεύω την ιδέα της χρήσης του οικείων αποθήκευσης για σκεύη και υλικά. Ναι. Μπορούν να σας βοηθήσουν να κρατήσετε τα πάντα τακτοποιημένα και προσβάσιμα. Επιπλέον, φαίνεται οπτικά ελκυστικό όταν τα πάντα είναι οργανωμένα. Απολύτως. Μια καλά οργανωμένη κουζίνα μπορεί να εμπνεύσει τη δημιουργικότητα στη μαγειρική. Σίγουρα θα ξεκινήσω να κάνω ετικέτες και να οργανώνω την κουζίνα με αυτό το Σαββατοκύριακο. Αυτό ακούγεται σαν ένα παραγωγικό σχέδιο. Πείτε μου πώς πάει. Μάθημα 25. Στρατηγικές διαχείρισης χρόνου. Η χρήση ενός σχεδιαστή μπορεί να σας βοηθήσει να δώσετε προτεραιότητα στις εργασίες και να διαχειριστείτε καλύτερα το χρόνο σας. Ναι, είναι καλή η ιδέα. Χρειάζομαι κάτι για να με κρατήσει σε καλό δρόμο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να οπτικοποιήσετε την εβδομάδα σας και να παραμείνετε οργανωμένοι. Αυτή η ώρα συχνά ξεχνά εργασίες χωρίς ξεκάθαρο σχέδιο. Ο καθορισμός συγκεκριμένων στόχων για κάθε μέρα μπορεί επίσης να κάνει μεγάλη διαφορά. Σου δίνει μια αίσθηση ολοκλήρωσης όταν δοκιμάσω. ελέγχεις τα πράγματα. Νομίζω ότι θα με βοηθήσει πραγματικά να νιώσω περισσότερο τον έλεγχο. Αυτό για το πνεύμα. Ας θεωρήσουμε ένας τον άλλον υπεύθυνο για τους στόχους μας. Απολύτως. Μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι. Μάθημα 26. Προγραμματισμός για 2 εβδομάδες. Σκοπεύω να μείνω για 2 εβδομάδες. Θέλω να εξερευνήσω όσο περισσότερο μπορώ. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Θα έχετε αρκετό χρόνο για να δείτε τα πάντα. Ακριβώς. Θέλω να γνωρίσω τόσο τα δημοφιλή αξιοθέατα όσο και τα κρυμμένα πετράδια. Είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Υπάρχουν τόσα πολλά να ανακαλύψετε πέρα από τα τουριστικά σημεία. Ναι. Ανυπομονώ να βυθιστώ στην τοπική κουλτούρα. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να εκτιμήσετε πραγματικά ένα μέρος. Θα φροντίσω να δοκιμάσω την τοπική κουζίνα και να γνωρίσω νέους ανθρώπους.
Αυτές οι εμπειρίες θα κάνουν το ταξίδι σας αξέχαστο. Ανυπομονώ να μοιραστώ μαζί σας τις περιπέτειές μου όταν επιστρέψω. Μάθημα 27. Η υπερνίκηση του φόβου. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό τι μπορούμε να πετύχουμε όταν ξεπερνάμε τον φόβο. Ναι, ο φόβος μπορεί να μας εμποδίσει να αξιοποιήσουμε πλήρως τις δυνατότητές μας. Έχω μάθει ότι το να αντιμετωπίζουμε τους φόβους μας οδηγεί συχνά σε ανάπτυξη και νέες ευκαιρίες. Θα χρειάζεται θάρρος για να βγούμε από τις ζώνες άνεσης μας. Κάθε μικρό βήμα μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές αλλαγές στη ζωή μας. Το να γιορτάζουμε αυτές τις μικρές νίκες είναι απαραίτητο για κίνητρο. Ναι. Μας υπενθυμίζει ότι είμαστε ικανοί για πολλά περισσότερα από όσα νομίζουμε. Ας συνεχίσουμε να πιέζουμε ο ένας τον άλλον για να νικήσουμε μαζί τους φόβους μας. Οριστικά. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό που μας περιμένει καθώς κάνουμε αυτά τα βήματα. Μάθημα 28. Απαντώντας σε ερωτήσεις. Φυσικά, μπορώ να σε βοηθήσω. Τι συγκεκριμένες ερωτήσεις έχετε? Είναι περίεργος για το καλύτερο τρόπο για να ξεκινήσω ένα νέο έργο. Αυτή είναι μια μεγάλη ερώτηση. Προτείνω να περιγράψετε πρώτα τους στόχους σας. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Έχοντας σαφείς στόχους μπορεί να καθοδηγήσει τη διαδικασία. Ακριβώς. Σας βοηθά να παραμείνετε συγκεντρωμένοι και οργανωμένοι από την αρχή. Τι άλλο πρέπει να λάβω υπόψη κατά την έναρξη? Η διεξοδική έρευνα του θέματός σας θα σας δώσει μια γερή βάση. Αυτό είναι λογικό. Θέλω να βεβαιωθώ ότι είμαι καλά ενημερωμένος. Επιπλέον, μη διστάσετε να απευθυνθείτε για υποστήριξη ή σχόλια. Μάθημα 29. Η καταγωγή του Άγιου Βασίλειου. Κάτω από αυτό ήταν επίσης στη Βόρεια Ευρώπη όπου ξεκίνησε η ιδέα του Άγιου Βασίλη. Αυτό είναι συναρπαστικό. Δεν είχα συνειδητοποιήσει ότι είχε τόσο ιστορικές ρίζες. Ναι. Οι θρύλοι του Αγίου Νικολάου επηρέασαν τη σύγχρονη εικόνα του Άγιου Βασίλη. Μου αρέσει το πώς εξελίσσεται η λαογραφία με την πάροδο του χρόνου για να δημιουργήσει τόσο αγαπημένους χαρακτήρες. Ακριβώς. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως οι διαφορετικοί πολιτισμοί γιορτάζουν τις διακοπές. Κάθε παράδοση προσθέτει τη μοναδική της Μου αρέσει γύση να στις μαθαίνω για την γιορτές. προέλευση αυτών των ιστοριών και πως διαμορφώνουν τους εορτασμούς μας. Και η γύρια παθαίνει την εκτίμησή μας για τις γιορτές. Ας εξερευνήσουμε περισσότερες παραδόσεις διακοπών από όλο τον κόσμο. Μάθημα 30. Θεωρούμε τις γιαγιάδες. Οι γιαγιάδες είναι πολύ πολύτιμες για μένα. Κατέχουν μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά μου. Αυτοί οι γραφειοί φωνώ από όλοι συχνά έχουν τόση πολλή σοφία να μοιραστούν. Ναι. Μερικές φορές είναι μόνο τα απλά πράγματα που κάνουν που σημαίνουν περισσότερο. Αυτοί οι οι ιστορίες και η αγάπη τους Λατρεύω τον χρόνο δημιουργούν που περνάω μόνιμες με τη γιαγιά μου. αναμνήσεις. Έχει τόσο ευγενικό πνεύμα. Αυτό είναι όμορφο. Είναι υπέροχο να υπάρχει αυτή η σύνδεση. Συχνά παίρνω πολύτιμα μαθήματα ζωής από τις εμπειρίες της. Οι γιαγιάδες έχουν συχνά μια μοναδική οπτική Ας για τη φροντίσουμε να ζωή. εκτιμήσουμε τις γιαγιάδες μας όσο μπορούμε. Μάθημα 31. Ταξιδιωτικά σχέδια.
Πήρα όλες τις πληροφορίες που χρειάζομαι για το ταξίδι μας. Αυτό είναι υπέροχο. Ποιο είναι το επόμενο βήμα τότε? Θα προχωρήσω και θα κλείσω το ξενοδοχείο, αλλά τι γίνεται με τις πτήσεις? Πρέπει οπωσδήποτε να αναζητήσουμε τις καλύτερες προσφορές στο διαδίκτυο. Καλή ιδέα. Έχετε ιστότοπους που προτιμάτε για την έβρεση πτήσεων? Συνήθως ελέγχω μερικούς ιστότοπους για να συγκρίνω τις τιμές πριν πάρω μια απόφαση. Αυτό είναι λογικό. Είναι συνετό να εξερευνήσετε διαφορετικές επιλογές. Ακριβώς, και έχω διαπιστώσει ότι η ευελιξία με τις ημερομηνίες μπορεί να εξοικονομήσει πολλά χρήματα. Απολύτως. Θα το έχω υπόψη μου όταν ψάχνω για τα εισιτήριά μας. Μάθημα 32. Συμβουλές κράτησης. Σίγουρα, ο έλεγχος των κριτικών πριν την κράτηση είναι απαραίτητος. Σύμφωνο, απόλυτα μπορούν να αποκαλύψουν τόσο πολλά για ένα μέρος. Είχατε ποτέ μια κακή εμπειρία επειδή δεν ελέγξατε κριτικές? Ναι, μια φορά έκλεισα ένα ξενοδοχείο που φαινόταν υπέροχο στο διαδίκτυο, αλλά ήταν τρομερό στην πραγματικότητα. Αυτό πρέπει να ήταν απογοητευτικό. Τι συνέβη? Οι φωτογραφίες ήταν ξεπερασμένες και η εξυπηρέτηση ήταν απέσια. Αυτό είναι ένα πολύτιμο μάθημα. Τώρα ελέγχετε πάντα πρώτα, σωστά? Βοηθά να αποφύγετε την απογοήτευση Θα κατά τη φροντίσω να κάνω διάρκεια το των ίδιο για το ταξιδιών. επερχόμενο ταξίδι μας. Μάθημα 33. Αδιάλειπτες αλληλεπιδράσεις. Έχω παρατηρήσει ότι η τεχνολογία έχει αυξήσει σημαντικά την ευκολία επικοινωνίας μας. Ναι, το να κάνουμε την αλληλεπίδραση πιο απρόσκοπτη βελτιώνει πραγματικά την καθημερινότητά μας. Και μας επιτρέπει να συνδεόμαστε άμεσα με ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Αυτή η αγορά είναι εκπληκτικό πόσο γρήγορα μπορούμε να μοιραστούμε Συχνά ιδέες και αναρωτιέμαι πόσο πληροφορίες. διαφορετική ήταν η ζωή πριν από όλη αυτή τη τεχνολογία. Είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς να περιμένει εβδομάδες για να φτάσει ένα γράμμα. Δικαίωμα. Τώρα μπορούμε να λάβουμε απαντήσεις σε δευτερόλεπτα. Είναι πραγματικά αξιοσημείωτο πόσο μακριά έχουμε φτάσει σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι επιφυλάσσει το μέλλον για την επικοινωνία. Μάθημα 34. Σχέδια συναντήσεων. Τι θα λέγατε για την επόμενη Τετάρτη στις 2 το μεσημέρι για τη συνάντησή μας? Αυτό λειτουργεί τέλεια για μένα. Πού πρέπει να το έχουμε? Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσαμε να βρεθούμε σε αυτό το άνετο καφέ στο κέντρο της πόλης. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ο καφές τους είναι φανταστικός και η ατμόσφαιρα είναι υπέροχη. Ακριβώς. Είναι ένα ωραίο μέρος για μια παραγωγική συζήτηση. Επιπλέον, μπορούμε να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε μερικά σνακ ενώ μιλάμε. Αυτό είναι το καλύτερο μέρος. Θα φέρω την ατζέντα για να μπορέσουμε να παραμείνουμε σε καλό δρόμο. Θα ετοιμάσω και κάποιες σημειώσεις για να συνεισφέρω. Τέλειος. Ανυπομονώ για τη συνάντησή μας.